Παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Name or Die. Θα πρέπει να διαλέξω μία από τις δύο ομάδες. Θα πάω στην κόκκινη Gucci. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα θα πρέπει να πολεμήσουμε τους απέναντι με τα όπλα που έχουμε. Λοιπόν, δεν είμαι πολύ καλός, να ξέρετε, το λέω από τώρα. Ωραία, κάποιος σε σκότωσε και η ομάδα μου κέρδισε. Παίρνεις λεφτά άμα κερδίζεις. Λοιπόν, δεν θα σε κρατήσω πολύ. 2 ακόμη γύρους. Λοιπόν, τώρα θα πάω με την μπλε ομάδα. Λοιπόν, έλα ρε, μην ανεβαίνεις πάνω μου. Λοιπόν, πάμε στην μπλε ομάδα. Ξέρω εγώ, πάμε. Πήγα. Θα αλλάξω λίγο το όπλο μου. Θα βάλω αυτό εδώ. Είναι και καλό. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε τους απέναντι τώρα. Όχι, όλοι πήγαν με τους απέναντι. Θα είναι δύσκολη μάχη. Σκοτώσα. Λίγοι, πολύ δεν πήγα. Αυτή η Ακίσας, αυτό το είναι καλή, μου φαίνεται. Θα πέθανα. Εντάξει, φίλα, μα είναι όλοι καλοί εναντίον, ξέρω πώς ήταν σε εμάς, στην μπλε ομάδα. Θα περιμένω εδώ. Μπορώ να πάρω κανένα όπλο, λέτε? Το επόμενο όπλο κάνει 777 ευρώ και εγώ έχω 466. Λοιπόν, τώρα το συζητώ. Θα πάω με ποια να πάω? Λέω να πάω με την μπλε. Λοιπόν, πάω γρήγορα. Ωραία. Πήγα. Ο Τιμόξα 3095. Τι έγραψε αυτός? Τι ξέρω. Λοιπόν, θα σκοτώσουμε αυτούς εδώ τους χάζους. Με διάλυσαν, ρε. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα θέλετε περισσότερη ώρα, κάντε like και εγγραφή και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Bye!